Καλησπέρα σας από τις Ροδιές Χαλκίδας. Είμαι ο Σιμεών. Βλέπουμε ένα οικόπεδο γωνιακό. Για την ακρίβεια είναι δύο οικόπεδα, ανήκουν στον ίδιο ιδιοκτήτη. Το σύνολό του σε εμβαδόν είναι περίπου 780 μέτρα. Άρτια οικοδομήσιμα, είναι εντός εδώ του σχεδίου. Στο βάθος είναι η Χαλκίδα. Δύο όψεις, έτσι, άσφαλτος. Μια κατοφέρεια βλέπουμε εδώ. Ωραία γειτονιά, διπλοκατοικίες και αρκετές σύγχρονες κατοικίες, οι περισσότερες είναι σύγχρονες. Ένα πολύ ενδιαφέρον οικόπεδο. Ωραίος δρόμος, ωραία ρημοτομία. Η Χαλκίδα είναι 5-10 λεπτά, το κέντρο της δηλαδή. Είμαι ο Σιμεών. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας.